Είμαστε στο Περιστέρι. Δυτικά προάστια αγαπημένα. Να σου πω την αλήθεια, εμένα πρώτη φορά έρχομαι εδώ. Δηλαδή, έχω πάει σε διάφορες συνοικίες, δεν είχε τύχει Περιστέρι. Με παίρνει μια κολλητή, μου λέει δεν έχεις καλύτερη αγορά. Ξαναγώσω εγώ. Ναι, έχεις ξανάρθει. Έχω ξανάρθει και επίσης έχει γραφτεί και το θεϊκό. Έχει γίνει μάλλον το θεϊκό CD των Pixlax για τους πρίγκιπες της Δυτικής Όχθης. Όπου δυτικά προάστια ήσαν εκεί. Τέλεια. Πάμε λοιπόν να με ξεναγήσει. Μπαζάρ, εδώ είμαστε. Φούστες 10, παντελόνια 15. Πάμε. Για ελάτε κυρίες μου. Ελάτε μαζί μας. Τι τιμή έχει αυτό, κορίτσια? 10 ευρώ. Το έχω πάρει. Πάρα πολύ ωραίο. Όλα αυτά είναι στα 10? Ναι. Απλά ζιβάγκο. Λοιπόν, Σάνι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό που έχω να σας πω, αγαπημένες πύλες, ότι είναι πάρα πολύ στη μόδα. Ελληνικό είναι, έτσι. Αυτό τι τιμή έχει? Όλα τα χρώματα. 19 ευρώ. Και το βράδυ. Σε όλα τα χρώματα, 10 ευρώ. €15 και αυτό. Καλά, αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο. Μαράκι, πώς σου φαίνεται αυτό? Τέλειο. Τέλειο είναι. Πόσο έχει, 9,90? 9,90. 10 ευρουλάκια. Πάρ' το, Σάνι. Πάρα πολύ ωραία. Λες. 15 ευρώ και 15 ευρώ το φορεματάκι. Δεν το πιστεύω αυτό που βλέπω. Εδώ. 14,99. 14,99 όλα τα παπούτσια. Πολύ όμορφο. Το μαύρο. Κοίταξε το μαύρο, τι ωραίο. Οι μπαλαρινούλες είναι πόσα ευρώ? 8 ευρώ οι μπαλαρινούλες. Σε όλα τα χρώματα. Εσύ τις μπαλαρινούλες, εγώ τα δικά μου. Τα στρατιωτικά. €6 τέλεια.